αυτό είναι πίστα. Φεύγουν η μπετονένια νησίδα, έτσι και είναι όλα και οι δύο δηλαδή λωρίδες του δρόμου είναι για την πίστα. Εμείς δεν διεκδικούμε πίστα αυτή τη στιγμή, διεκδικούμε αγώνες Φόρμουλα 1. Και εφόσον δούμε ότι υπάρχει μία πρώτη θετική απάντηση, τότε θα προχωρήσουμε. Πάμε ανάποδα. Γιατί να γίνει εδώ? Ο λόγος που θα μπορούσε να έρθει η Φόρμουλα εδώ, οι αγώνες της Φόρμουλα 1 εδώ, είναι το σκηνικό που υπάρχει. Είναι το λιμάνι, είναι η Αθήνα, είναι γνωστή σε όλους. Από όλο τον κόσμο έρχονται και πάνε στα νησιά μας, περνάνε από εδώ. Είναι γνωστός ο χώρος. Αυτός ο χώρος λοιπόν θα μπορούσε να δεχθεί ένα τέτοιο γεγονός χωρίς να ξενήσει κανένα. Αυτή είναι η υπόγειο τούνελ που περνάει η πίστα έτσι όπως ακριβώς είναι αυτή τη στιγμή. Εδώ πέρα, βλέπετε το Αγέτη Ηρακλής. Η περιοχή, εδώ αριστερά είναι οι δεξαμενές της BP. Είναι δηλαδή όλη η περιοχή χαρακτηρισμένη μια βιομηχανική περιοχή και γι' αυτό ταιριάζει απόλυτα κατά εμάς για κάποιο τέτοιο γεγονός. Η μεγάλη καμινάδα, ας πούμε, που αυτή είναι το πόσιμο της περιοχής και εννοείται ότι διατηρείται. Το μεγάλο κτίριο που βλέπουμε δεξιά είναι η αλλουργία, όπου αυτό διατηρείται και γίνεται ξενοδοχείο 5 κλινών. Και το κτίριο που υπάρχει ακόμα πιο δεξιά είναι η ηλεκτρική εταιρεία που θα γίνει κάποιος βοηθητικός χώρος, καζίνο κτλ. Υπάρχει ένα ξενοδοχείο πεντάστερο που θα λειτουργεί όλο τον χρόνο και θα υποστηρίζει τη μαρίνα που θα υπάρχει, που θα κατασκευαστεί στην περιοχή, το οποίο είναι όνειρο πολλών ετών. Θα υπάρχει ελικοδρόμιο. Λέμε να γίνει από εδώ πέρα, να γίνει πλωτό αεροδρόμιο, υδροπλάνα για σύνδεση με τα νησιά. Προσφέρεται ο χώρος για όλα αυτά. Έχουμε αγκαλιάσει εδώ τα κουφάρια από τις βιομηχανίες που υπήρχαν. Τα έχουμε αναπλάσει. Ακόμη και τις δεξαμενές που ήταν να διαλύσουν και να τις καταστρέψουν, εμείς τις διατηρούμε. Είναι μέρος της ζωής εδώ της πόλης και του χαρακτήρα της Τραπετσόνας και διατηρούμε ό,τι υπήρχε. Είναι 5.200 μέτρα και υπάρχει και μια βοηθητική πίστα, κλειστή πίστα για άλλους είδους αγώνες, όχι για Φόρμουλα 1, για ΚΑΤ, για ράλι, για εκπαιδεύσεις κτλ. Η οποία είναι μέσα στο χώρο των πεπρασμάτων 1.800 μέτρα. 138.000 θέσεις συν πλωτές θέσεις, συν θέσεις σε πρανή και συν θέσεις από κρεοσγερόπλια. Επειδή, όπως σας είπα, η πίστα είναι κατά 70% υπάρχουσα, το κόστος είναι πολύ πιο μικρό από το να φτιάξει εξ αρχής καινούργια άσφαλτο, καινούργια τοπία, καινούργιες πίστες, καινούργιες χαράξεις. Είναι κατά πολύ μεγάλο, ας πούμε, ποσοστό αυτή η πρόταση υλοποιήσιμη. Δηλαδή, όσο το βλέπουμε τώρα, μπορούμε να δούμε ότι το 70% της πίστας πάμε και το διασχίσουμε και το βλέπουμε και το βιντεοσκοπούμε. Και είδατε λοιπόν ότι είμαστε αποφασισμένοι και θέλουμε και πιστεύω ότι και μπορούμε να διεκδικήσουμε με πολύ επιτυχή τρόπο την διοργάνωση της Φόρμουλα 1 στην πόλη μας, στην Κερατσίνη και στην Τραπετσόνα.